Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 11 Μαΐου του 2023. Θα ξεκινήσουμε με το επικείμενο ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού που γίνεται την Δευτέρα στην Άγκυρα. Όμως θα κάνουμε ένα σχόλιο για την αυριανή παρουσία εδώ του Αλβανού Πρωθυπουργού. Καταρχάς θα ήθελα να επισημάνω το πόσο φτηνή είναι η προπαγάνδα που γίνεται όταν θέλουν να καλύψουν είτε αδυναμίες είτε λάθη της κυβέρνησης. Και το χειρότερο είναι ότι αυτό το κάνουν και οι ακαδημαϊκοί, κάτι υποψήφοι ευρωβουλευτές, κάτι βουλευτές, που δείχνουν ότι δεν σέβονται και τον εαυτό τους. Δεν τους νοιάζει. Αρκεί να εκτελέσουν την αποστολή που τους δόθηκε. Τώρα, ένας άνθρωπος που είναι ακαδημαϊκός και το εμπιστευόμαστε το μέλλον των παιδιών μας, να είναι τόσο φτηνός στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και να αναλαμβάνει και τέτοιες βρώμικες αποστολές, συνάδει. Όταν είσαι ακαδημαϊκός πρέπει να είσαι δάσκαλος πρώτα απ' όλα. Δάσκαλος αληθινός, να εμπνέεις τα παιδιά, όπως και εμείς όλοι μας εμπνευστήκαμε από τους δασκάλους, από τις δασκάλες μας, από τους καθηγητές, από τους αξιωματικούς του στρατό, τους εκπαιδευτές μας. Πρέπει να εμπνέει ο δάσκαλος και όχι να γίνεται αποκρουστικός επειδή του έταξαν κάτι. Εν πάση περιπτώσει, να πάμε τώρα να δούμε το θέμα της επίσκεψης του κυρίου Ράμα πριν πάμε στον κύριο Μητσοτάκη. Καταρχάς είπα χθες ότι αν αυτό το εγχείρημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης διαλυθεί αύριο μεθαύριο και θα μπούμε σε μια φάση αναζήτησης νέων σχηματισμών, δηλαδή για να μην είναι μόνες τους οι χώρες, να έρθουν η μία κοντά στην άλλη για να αντιμετωπίσουν τον ανταγωνισμό. Είπα λοιπόν ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να κάνει μια συνομοσπονδία επί τη βάση καθοριστισωμένου κοινού συμφέροντος. Έτσι έχει στον αέρα, δηλαδή να πιστεί η Αλβανία ότι τη συμφέρει κάτι τέτοιο, να πιστεί και η Ιταλία ότι τη συμφέρει κάτι τέτοιο και η Ελλάδα, να βάλουμε κάτω και να ορίσουμε ποιο είναι το κοινό συμφέρον και χωρίς να πειράξουμε τα εθνικά κράτη να γίνει μια συνομοσπονδία. Αυτό. Τώρα μπορεί να υπήρχαν προβλήματα στο παρελθόν, αλλά δεν υπήρχαν μόνο προβλήματα. Με τους Αλβανούς συνεργαστήκαμε αιώνες τώρα, που υπήρχαν και σκοτεινές σελίδες, αλλά η περίπτωση του Αλή Πασά δεν είχε μόνο αρνητικά, είχε και θετικά. Να μην τα ξαναπούμε τώρα ότι στα σχολεία του Αλή Πασά φοιτήσαν οι μεγαλύτερες προσωπικότητες της Ελληνικής Επανάστασης. Επίσης είχαμε και, ασχέτως ότι επεδίωκε ο Αλή Πασάς, αν δεν υπήρχε η εξέγερσή του έναντι της υψηλής πύλης, με άλλους όρους θα γινόταν η Ελληνική Επανάσταση. Εντάξει, αναγκάστηκε ο Σουλτάνος να στείλει και στρατεύματα, τα οποία δεν ήρθαν σε εμάς. Άρα υπάρχει για ένα κομμάτι, ειδικά με τους Τόσκηδες, μία, θα έλεγα, ταυτισμένη πορεία στην ιστορία με τους Αλβανούς. Όσον αφορά τους Ιταλούς, ασφαλώς και υπάρχουν σελίδες στην ιστορία όπου είχαμε και ανταγωνισμό. Στην Αλβανία αυτοί στέρισαν τη Βόρειο Ήπειρο από την Ελλάδα, γνωστό, και οι Γάλλοι. Πήγαν οι Γάλλοι να κάνουν κράτος στην Κοριτσάν, για όσους δεν γνωρίζετε. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα κρατάμε, δεν λέμε, δεν σβήνουμε, αλλά υπάρχει και το Γκρέκο-Ρωμάνα. Δηλαδή υπάρχει η ρωμαϊκή παρουσία στην Ελλάδα και στη Μικρά Ασία, η οποία είχε τέτοια χαρακτηριστικά που επέτρεψε τον ελληνικό πολιτισμό να νικήσει το ρωμαϊκό και να έχουμε τελικώς την αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης ανέμακτα. Επίσης υπάρχει και ο παράγοντας της κάτω Ιταλίας και της Σικελίας, όπου και εκεί υπάρχουν πληθυσμοί οι οποίοι δεν πάω τώρα στα φιλετικά, πολιτισμικά όμως είναι κοντά σε εμάς και έχουν και μνήμες σε σχέση με την παλιά Ελλάδα, με τη μεγάλη Ελλάδα μέχρι σήμερα. Γι' αυτό είπα, δεν λέω ότι είναι κάτι εύκολο ή ότι κάτι που μπορεί να γίνει αύριο. Είπα υπό προϋποθέσεις, δύο προϋποθέσεις. Μία, αν διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση,
Και δεύτερον, αν κατορθώσουμε οι τρεις μας να βρούμε τον κοινό τόπο, κοινό καλό. Παρεμπιπτόντως, αν πετύχουμε αυτό, θα κλείσει ερμητικά και η πόρτα στην Τουρκία να εργαλειοποιήσει την αδύναμη Αλβανία. Εντάξει, άρα να τα σκεφτόμαστε και αυτά. Και εν πάση περιπτώσει δεν λέει κανείς ότι κάναμε μία λύση. Μια σκέψη είναι αυτή, που ασφαλώς και θέλει δούλεμα, επιδέχεται και κριτική, αλλά να μην μηδενίζουμε. Πάμε τώρα στην επίσκεψη του Ράμα. Μαθαίνω ότι οι διπλωμάτες του κράτους, του αλβανικού κράτους, είναι σε επαφή με διπλωμάτες του τουρκικού κράτους και ότι υπάρχουν υποσχέσεις ότι θα υποστηριχθεί από τους Αλβανούς που έχουν πάρει ελληνική υπηκότητα και ψηφίζουν, και είναι αρκετές χιλιάδες ή και δεκάδες χιλιάδες, ότι θα υποστηριχθεί το κόμμα ισότητας, ειρήνης και φιλίας που έχουν οι τουρκόφρονες και οι Τούρκοι πράκτορες στη Θράκη. Άρα, στην ουσία επαληθεύεται αυτό που σας είπα χθες και προχθές, ότι ο στόχος της Τουρκίας, ασχέτως αυτών που λένε στους αφελείς των Αθηνών, εντάξει, ο στόχος της Τουρκίας είναι να εκδικηθεί την Ελλάδα για την υποστήριξη που υποτίθεται παρήχε στο κουρδικό, να την εκδικήθηκε αναγνωρίζοντας πρώτη τα Σκόπια ως Μακεδονία και να συνεχίσει να εκδικείται με την δημιουργία πέραν της τουρκικής σε εισαγωγικά μειονότητας, να δημιουργήσουν μειονότητα Μακεδόνων σε εισαγωγικά, Βλάχων και Αλβανών στην Ελλάδα. Αυτό είναι στόχος της Άγκυρας και επαληθεύεται από τις πληροφορίες που μας περιήλθαν για τις υπόγειες διεργασίες διπλωματικών και κύκλων πληροφοριών της Τουρκίας και της Αλβανίας σήμερα που μιλάμε, χθες που μιλάμε, ενώ οι αφελείς των Αθηνών ετοιμάζονται να πάνε στην Άγκυρα. Κρατήστε τα αυτά τώρα. Πάμε να δούμε τι γίνεται με την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού. Έδωσε μια συνέντευξη και πάλι. Το γεγονός ότι συνεχώς προσπαθεί να δίνουν δεύτερη συνέντευξη μέσα σε μια μέρα, δείχνει και την αδυναμία του εγχειρήματος και προσπαθούν να παρουσιάζουν μόνο τη φωτεινή πλευρά του φεγγαριού, δηλαδή να μιλούν για τα θετικά και να μην κάνουν καμία αναφορά για το τι μας ξημερώνει όταν τελειώσει αυτός ο κύκλος. Δηλαδή, τι θα έχει μείνει στο καλάθι το ελληνικό και τι θα έχει μείνει στο καλάθι το τουρκικό. Σας έχω κι άλλη έκπληξη, αλλά όχι για σήμερα. Αύριο σας έχω τη μεγάλη έκπληξη για να δείτε ότι τελικώς δεν αποφασίζει ο Ερντογάν. Άλλοι που τον έχουν εχμάλωτο, τον έχουν αρπάξει από τα κάκαλα, έχω απόδειξη, αύριο θα το αποδείξω. Άρα τι πας και μιλάς μαζί του? Υπάρχει περίπτωση το βαθύ κράτος να κάνει πίσω από τα 12 μίλια, να κάνει πίσω από τα 152 νησιά, να κάνει πίσω από την αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων? Άρα τι θα μείνει? Τη γαλάζια πατρίδα, από το τουρκολιβικό μνημόνιο, από τα δύο κράτη στην Κύπρο? Τι θα μείνει στο καλάθι των Τούρκων όταν τελειώσει αυτός ο κύκλος της τουρκικής προσέγγισης? Τι θα έχει μείνει σε εμάς? Θα δούμε αυτά. Πάμε να δούμε τι είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην τελευταία του συνέντευξη. Πιστεύω πως η μεγάλη πλειοψηφία αναγνωρίζει ότι είναι καλύτερο με την Τουρκία να έχουμε ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας παρά να είμαστε με το δάχτυλο στο σκανδάλι. Λοιπόν, αυτά είναι τώρα σχολικού επίπεδου, έτσι, δημοτικό, άντε μέχρι πρώτη-δεύτερη τάξη γυμνασίου. Δηλαδή βάζεις δίλημμα και λες καλύτερα να μιλάω παρά να είμαι με το δάχτυλο στο σκανδάλι. Λογικό δεν είναι? Έτσι είναι όμως. Δηλαδή αφού είναι έτσι, δεν είμαστε με το δάχτυλο στο σκανδάλι. Γιατί κάνουν την άσκηση οι Τούρκοι, την οποία υποτίθεται πέρυσι που ήμασταν στα Μέλια την ακύρωσαν, εννοώ τη Θαλασσόλικο και την Εφές. Γιατί την κάνουν φέτος, αν πάνε όλα καλά? Τι φοβούνται δηλαδή? Να μην παλιώσουν τα σχέδιά τους? Ίσα ίσα οι Τούρκοι θέλουν κάθε χρόνο, επικαιροποιούν τα επιχειρησιακά του σχέδια κάθε
χρόνο επικαιροποιούν τα επιχειρησιακά του σχέδια την περίοδο πριν την άσκηση στο πεδίο, και αφού επικαιροποιούν, βλέπουν τις εξελίξεις στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, τις ενσωματώνουν στα σχέδιά τους σε περιβάλλον ηλεκτρονικών υπολογιστών, και μετά, αφού έχουν επικαιροποιήσει τα σχέδια, κάνουν την άσκηση. Πώς λοιπόν, γιατί το κρύβεται αυτό? Γιατί κρύβεται ότι γίνεται μια άσκηση κατάληψης ελληνικού νησιού την ώρα που ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα περνάει πάνω από τη γαλάζια πατρίδα σε εισαγωγικά, θα διασχίζει την εναέρια πατρίδα, την ουράνια πατρίδα των Τούρκων, για να πάει στην Άγκυρα και να μας πουλάτε φούμαρα? Τι θέλετε, να είμαστε με το δάχτυλο σκανδάλι? Άμα χρειαστεί να είμαστε, ναι. Άμα είναι να προστατέψουμε τα συμφέροντά μας, να είμαστε με το δάκτυλο σκανδάλι. Και μήπως με το διάλογο ο Τούρκος πετυχαίνει αυτό που θέλει, ενώ με το δάκτυλο σκανδάλι ο φόβος φυλάει τα έρημα? Γι' αυτό σας λέω, αν ξέρετε τι είχαν κάνει οι Κούρδοι στην Τουρκία? Έκαναν ακαδημίες πολιτικής και καλούσαν ανθρώπους που σκάμπαζαν από πολιτική, κυρίως ακαδημαϊκούς, και δίδασκαν όχι μόνο στους βουλευτές, σε στελέχη της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και σε πολίτες, δίδασκαν πολιτική. Και αυτό, επειδή το να μαθαίνουν οι πολίτες πολιτική τους καθιστά επικίνδυνους για το σύστημα, η Τουρκία τις διέλυσε αυτές, τις απαγόρευσε. Στην Ελλάδα πρέπει να γίνουν ακαδημίες πολιτικής. Δεν είναι δυνατόν αυτά τα χαμηλού επίπεδου επιχειρήματα να τα λέει Έλληνας Πρωθυπουργός. Πραγματικά. Πάμε ξανά. Πιστεύω ότι η μεγάλη πλειοψηφία αναγνωρίζει ότι είναι καλύτερο με την Τουρκία να έχουμε ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας παρά να είμαστε με το δάχτυλο σκανδάλι. Και το μεγάλη πλειοψηφία σκόπιμα το λέει και αυτό. Για να δουλέψει τον κόσμο. Σου λέει πάμε με τους πολλούς. Γιατί να μην είμαστε με συζητήσεις? Έχουν βελτιωθεί οι σχέσεις και δεν θα έπρεπε να είναι είδηση η συνάντησή μας. Έχουν βελτιωθεί οι σχέσεις. Να τα ξαναπώ, δεν γίνεται, παιδιά. Όχι, δεν γίνεται. Έχουν βελτιωθεί οι σχέσεις. Με το τουρκολιβικό μνημόνιο να είναι εκεί. Με τη γαλάζια πατρίδα να έχει μπει και στα σχολεία. Με το θαλασσόλικο και την ΕΦΕΣ, με δέσμευση ελληνικών του κέντρου του Αιγαίου για έρευνα διάσωση παρανόμως, με ναύτεξ τουρκικές που να είχαμε 5-6 μετά τη διακήρυξη των Αθηνών που να λένε αποστρατικοποίηση των νησιών, αποστρατικοποίηση τα νησιά, με Τούρκους της Δυτικής Τράκης να μας καταγγέλει διεθνώς ο Φιντάν, και τι λέει εδώ? Βελτιώθηκαν οι σχέσεις. Πού βελτιώθηκαν? Επειδή δεν πετάνε τα αεροπλάνα, μας έχουν ζαλίσει με αυτό. Μα τα αεροπλάνα δεν πετάνε τα τουρκικά, δεν πετάνε και τα ελληνικά. Και η Ελλάδα έχει ντοκουμέντα στα χέρια της ότι από τη δεκαετία του 90 στόχος της Τουρκίας ήταν ακριβώς αυτός. Στο Αιγαίο θα γίνεται ό,τι κάνουν οι Έλληνες θα κάνουμε και εμείς. Πετάνε, θα πετάμε. Δεν πετάνε, δεν θα πετάμε. Έτσι εξομοιώνονται. Δηλαδή εμείς είμαστε ικανοποιημένοι επειδή η Τουρκία σταματάει μία παράνομη ενέργεια, επειδή σταματάμε εμείς μία νόμιμη ενέργεια. Δηλαδή να προστατεύουμε τα νησιά μας, να πετάνε πότε τα αεροπλάνα πάνω από τα νησιά μας. Δηλαδή σταματήσαμε εμείς να υπερασπιζόμαστε την ελληνική επικράτεια και σταμάτησαν οι Τούρκοι να μας κάνουν παραβιάσεις. Και με αυτό πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι. Τώρα τι να πει κανείς? Περιμένετε, θα πέσει κι άλλο ξεσκέπασμα. Έχει υπάρξει πρόοδος, αλλά πάντα θα υπάρχουν αιστείες εντάσεων και η Τουρκία δεν έχει αλλάξει τις διεκδικήσεις. Όμως επειδή διαφωνούμε δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να συζητούμε. Μήπως με τις συζητήσεις εμπεδώνονται οι διεκδικήσεις της Τουρκίας? Μήπως το έχει σκεφτεί, κύριε Μητσοτάκη? Και άμα δεν το έχει σκεφτεί κανένας από τους φίλους εκεί, από το παρεάκι στο Μαξίμου, δεν έπρεπε να σου το πει? Παντελώς αχρίαστη και ως ένα σημείο προκλητική ενέργεια η μετατροπή της Μολής σε τζαμί. Η απόφαση έχει πάρθει εδώ και χρόνια, αλλά οπωσδήποτε θα θίξουν το θέμα στον Ερντογάν. Και τι μας το λες? Τι θα θίξεις δηλαδή και τι θα πετύχεις? Οι ένοπλες δυνάμεις είναι σήμερα σε πολύ πιο ισχυρή θέση σε σχέση με το 2019 και αναπτύξαμε ισχυρές συμμαχίες. Λάθος. Αναπτύξαμε ισχυρές συμμαχίες και τις τεινάξαμε στον αέρα. Διότι οι ισχυρές συμμαχίες, όπως είπα και με την συνομοσπονδία Ελλάδας, Αλβανίας, Ιταλίας, γίνονται επί τη βάση κοινού συμφέροντος. Όταν
κάνεις μια τέτοια συμφωνία με την Αίγυπτο, καθόμαστε και λέμε, έχουμε απειλή εσένα Αίγυπτο η Τουρκία, τα συμφέροντά σου, απειλεί και εμένα. Έλα να βρούμε τον κοινό τόπο, να συνασπιστούμε για να αντιμετωπίσουμε. Όταν σε βλέπει ο Αλβανός, ο Αιγύπτιος να εγκαταλείπεις και να πας να τα βρεις με τον Τούρκο, δεν έχει μείνει συμφωνία στην ουσία. Ποιες συμφωνίες έχεις κάνει? Όπως θα συνέβαινε και το αντίθετο. Αν η Ελλάδα είχε επενδύσει σε μια συμμαχία με το Ισραήλ ή με την Αίγυπτο και έβλεπες, υπολόγισες ότι σε μια κρίση θα είναι μαζί σου και έβλεπες αυτοί να πηγαίνουν να τα βρουν με την Τουρκία, τι θα υπολόγισες ότι αυτοί θα είναι μαζί σου, αφού τα βρήκαν? Εντάξει, για να δείτε το επίπεδο του πολιτικού λόγου, του δημοτικού, εννοώ σε πολιτικό επίπεδο. Η χώρα είναι πολύ πιο ενισχυμένη αμυντικά και πολιτικά σε σχέση με την Τουρκία. Εντάξει, δεν θα επισέλθω. Πρέπει να γίνει εμπέδωση του καλού κλίματος. Αντιφατικά πράγματα. Μπορούμε να συνεργαζόμαστε παρά τις δυσκολίες. Γιατί? Για να εμπεδώνονται οι τουρκικές διεκδικήσεις και να επεκτείνονται. Για παράδειγμα, το μεταναστευτικό που ήταν το μείζον θέμα το 2019. Αντί για παράνομους μετανάστες, τώρα από την Τουρκία έχουμε νόμιμους τουρίστες με το πρόγραμμα της Βίζα. Δεν θα λυθούν όλα τα... Δηλαδή, δεν συνεχίζονται οι μετανάστες. Δηλαδή, τους μετανάστες, γιατί τους σταμάτησε η Τουρκία? Για κάποιο λόγο τους έστελνε πριν, για κάποιο λόγο τους σταμάτησε τώρα. Κάτι κερδίζει. Ποιο είναι αυτό που κερδίζει? Τη Βίζα. Είναι κέρδος για την Τουρκία η Βίζα? Είναι κέρδος για την Τουρκία που μάλλον δεν το έχετε αντιληφθεί. Έτσι η Τουρκία μέσω της βίζας αυτής που δίδεται εκτός Σέγγεν, γκριζάρονται τα νησιά, τα 10 νησιά, αφού δεν είναι ότι η επικράτεια της Σέγγεν, είναι κάτι άλλο, γκριζάρονται. Όλα τα νησιά αυτά βρίσκονται στη γαλάζια πατρίδα και μέσα από αυτή τη διαδικασία η Τουρκία επιδιώκει την οικονομική εξάρτηση των νησιών αυτών για να τα καταπεί πιο εύκολα όταν έρθει η ώρα τους. Για να μην σας λένε και... Δεν θα λυθούν όλα τα προβλήματα, αλλά δεν πρέπει να είμαστε ανά πάση στιγμή με το δάχτυλο στο σκανδάλι. Δηλαδή τώρα τι μήνυμα μας δίνεις? Να παρατήσουμε και τα όπλα? Κάθε μέρα, 24 ώρες, 24 ώρες πρέπει να είμαστε με το δάχτυλο στο σκανδάλι. Όσον αφορά την επίσκεψη Ράμα, η Ελλάδα είναι δημοκρατική χώρα, το θέμα πήρε μεγαλύτερες διαστάσεις. Μεγαλύτερες διαστάσεις από τι? Δηλαδή, με την ίδια λογική θα μπορούσε ο Ερντογάν να ζητήσει να κάνει προεκλογική εκστρατεία στην Ελλάδα, στην πλατεία Συντάγματος, όπως ζήτησε ο Ράμα, ή... Πού τα πουλάτε αυτά, πού τα βρήκατε αυτά γραμμένα? Δεν ξέρετε ότι η Γερμανία απαγόρευσε και η Ολλανδία να κάνουνε, το ξέρετε αυτό? Η Ολλανδία μάλιστα πέταξε έξω και έναν υπουργό, τον απέλασε. Τσακίσου από εδώ και φύγε. Δεν θα μεταφέρεις το νοσηρό κλίμα της χώρας σου μέσα στη χώρα μου. Πού τα βρήκατε αυτά, ποιος σας τα λέει αυτά? Η χώρα δεν θα μπορούσε να εμποδίσει έναν ηγέτη να κάνει μια ιδιωτική επίσκεψη και να μιλήσει στους ομοεθνείς του. Ποιος τα λέει αυτά? Ποιος τα λέει? Γιατί παραπληροφορείτε τον κόσμο? Δηλαδή, αυτός ο οποίος έχει φυλακίσει, αυτοανερίστε στην ουσία, έχει φυλακίσει τον Μπελέρη, τον κρατάει φυλακισμένο για 320 ευρώ απάτη, μας δουλεύει ψηλό γαζί, πάει στην Ευρώπη, μιλάει για τον Καρλομάγνο, εκεί τον υποδέχονται οι Ευρωπαίοι ως προσωπικότητα, τον δέχεσαι και εσύ εδώ αντί να τον καταγγέλεις για τις σχέσεις του με τη μαφία, τον νομιμοποιείς και λες ότι δεν μπορούσε και να τον... Δεν μπορούσες, γιατί πιθανόν κάτι κρύβεται σε αυτή την ιστορία, κάποια συναλλαγή. Για την επικράτηση του ΒΜΡΟ στα Σκόπια, είπε: «Αναμένω με ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δω πως ο εντολοδόχος πρωθυπουργός θα αναφερθεί στην ονομασία της χώρας του. Δέχθηκα τη συμφωνία των Πρεσπών στο πλαίσιο της συνέχειας του κράτους. Ας κάνουμε λίγο υπομονή, θέλω να ελπίζω ότι αυτά που ακούστηκαν προεκλογικά δεν θα αποτελέσουν θέσεις της νέας κυβέρνησης και μετεκλογικά. Αλλιώς θα έχουμε ζητήματα». Εδώ να υπενθυμίσω ότι η Βουλγαρία, επειδή υπάρχει η ευρωπαϊκή προοπτική των Σκοπίων, έβαλε δύο θέματα. Άλλαξε το σύνταγμά σου και βάλε ως συστατικό του κράτους σας τους Βούλγαρους, όχι μειονότητα, συστατικό τους Βούλγαρους. Γιατί 110.000 στην προηγούμενη
Στην προηγούμενη απογραφή το 3% δήλωσε ότι είναι Βούλγαροι. Αλλά υπάρχουν 100-110.000 άνθρωποι που πήραν βουλγαρικά διαβατήρια. Άμα δεν νιώθεις Βούλγαρος, δεν μπορεί να πάρεις βουλγαρικό διαβατήριο μιας άλλης χώρας. Εντάξει. Άρα ο στόχος της Βουλγαρίας ποιος είναι? Σταδιακά να αρχίσει να διαλύεται αυτό το ψεύτικο ιδεολόγημα του μακεδονισμού και οι άνθρωποι να βρουν την πραγματική τους ταυτότητα που είναι Βούλγαροι. Αυτό λοιπόν, και η γλώσσα λέει δεν είναι μακεδονική, είναι βουλγάρικη. Δηλαδή ό,τι δώσαμε εμείς το αναιρεί η Βουλγαρία και θα το πετύχει και κανένας δεν πιέζει τη Βουλγαρία. Ξέρετε γιατί? Γιατί έδωσε αυτό το μήνυμα. Εμείς είμαστε της συνομοταξίας βαράτε με και ας κλαίω. Καταλάβατε, ποιος θα σε υπολογίσει όταν πηγαίνεις με τις πρεσβείες και γίνεσαι το ακολούθημά τους? Ποιος θα σε υπολογίσει? Για να δούμε λοιπόν τώρα τι λένε ότι είναι τα κέρδη και τι είναι οι ζημιές από την ελληνοτουρκική προσέγγιση πριν περάσουμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα. Λοιπόν, καταρχάς στη συνάντηση θα πάει Μητσοτάκης, Γεραπετρίτης, Άννα Μπούρα, Παπαδοπούλου και Φραγκογιάννης. Από πλευράς Ερντογάν θα υπάρχει ο Φιντάν, ο Τσακατάι Κιουλίτς και ο ίδιος ο Ερντογάν. Εντάξει, αυτές οι τρεις δεν αναμένεται να υπογραφούν συμφωνίες. Είπαν πιθανόν να υπογραφόταν 2 συμφωνίες, μία για την πολιτική προστασία και μία για την επιχειρησιακή συνεργασία. Δεν είναι σίγουρο άμα θα γίνει αυτό. Δηλαδή θα πάνε για καφέ, δεν ξέρω αν φάνε κιόλας, και αυτό θα είναι. Για τα μάτια του κόσμου γίνεται αυτή η ιστορία. Θα έχουμε τον Ιούλιο συνάντηση στην Ουάσιγκτον που είναι τα 75 χρόνια του ΝΑΤΟ, πάλι Μητσοτάκη Ερντογάν, και το Σεπτέμβρη στη Νέα Υόρκη στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ και πάλι θα συναντηθούν. Λέει, η αποτίμηση από ελληνικής πλευράς, τα λένε διπλωμάτες αυτά, είναι τουλάχιστον σε 3 κεφάλαια. Δηλαδή, θετική αποτίμηση. Οι παραβιάσεις και οι υπερπτήσεις ελληνικών νησιών για πρώτη φορά έχουν μηδενιστεί. Κρύβουν όμως ότι δεν κρύβουν τη ζημιά που γίνεται σε εθνικό επίπεδο. Ότι στην ουσία εμείς αποδεχόμαστε ότι τα νησιά είναι κάτι άλλο από την υπόλοιπη ελληνική επικράτεια. Γιατί στην υπόλοιπη ελληνική επικράτεια μπορούμε να πετάμε, εκεί δεν πετάμε. Εντάξει. Το έχουν αυτό στο θετικό, κρύβουν όμως τη μεγάλη τρύπα που ανοίγει στα εθνικά μας συμφέροντα. Το δεύτερο είναι η συμφωνία για τη διευκόλυνση θεωρήσεων στους Τούρκους τουρίστες. Σημειώνει, λέει, εξαιρετική επιτυχία. Για ποιον είναι επιτυχία? Για την Ελλάδα? Γιατί δεν φρόντισε η Ελλάδα να δώσει σε αυτά τα νησιά οικονομικές ενισχύσεις ούτως ώστε να μην έχουν ανάγκη τους Τούρκους τουρίστες? Άρα και εδώ το θετικό, μάλλον αλλαγή προσήμου είναι. Πιο πολύ θετικό είναι για τα μακροπρόθεσμα επεκτατικά σχέδια της Τουρκίας. Και το τρίτο είναι οι μεταναστευτικές ροές. Δηλαδή είναι αυτό που το ανέκδοτο με τον Καραγκιόζη, έτσι. Ποιος ήταν αυτός? Δεν ήταν που είχε ένα μικρό σπίτι, μια καλύβα, και είχε 5-6 παιδιά. Τα παιδιά λέγανε πάμε σε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Άρχισε να βάζει μέσα στην καλύβα την αγελάδα, το γάιδαρο, τα πρόβατα. Τα παιδιά τρελάθηκαν και μετά άρχισε να βγάζει ένα-ένα. Ένα-ένα, και όταν βγήκαν όλα, λέει, πατέρα, λέει, τι μεγάλο σπίτι που έχουμε. Έτσι γίνεται και με εμάς τώρα. Μας φόρτωσε η Τουρκία με σχέδιο πρόσφυγες και μετανάστες, έκοψε λίγο, γιατί λέει προχθές σε 2 μέρες είχαμε 400 εισόδους, δεν σταμάτησαν. Έκοψε και λέμε, αχ, τι ωραία που είναι τώρα. Δεν είναι παλαβό αυτό? Είναι χώρα, είναι κράτος αυτό? Ο άλλος να απεργάζεται το μέλλον σου και εσύ να λες τι καλά που είναι που δεν μου το απεργάζεσαι πολύ. Αυτή είναι. Αντί να τον ξεσκίσεις σε όλα τα φόρα και να λες αυτός είναι κράτος λαθροδιακινητής, κάθεσαι εδώ και είσαι και ευχαριστιέσαι που σε κάνει λίγο. Μην πω τώρα τη λέξη. Λοιπόν, υπάρχει ο κίνδυνος να δημιουργηθεί με όλα αυτά μια νέα κανονικότητα, αυτή που προσπαθεί να μας επιβάλλει ο Μητσοτάκης,
η οποία τελικά θα αποενοχοποιεί την πραγματικότητα των τουρκικών διεκδικήσεων εις βάρος της χώρας μας. Εντάξει. Κανονικότητα θα απενοχοποιεί όλα αυτά, όχι με το δάχτυλο του σκανδάλι, τι καλά που μιλάμε, και την ίδια στιγμή ο άλλος συνεχίζει να επεκτείνει τις διεκδικήσεις και εσύ το θεωρείς και φυσιολογικό. Λοιπόν, και να υπενθυμίσουμε ότι η Τουρκία έδειξε τις προθέσεις της με το θέμα των θαλάσσιων πάρκων, εντάξει, έδειξε τη θέση της που εγγενίασε ξανά σε νέο επίπεδο το θέμα των γκρίζων ζωνών, αμφισβητώντας εθνική κυριαρχία, της Νάρτεξ και της Νόταμ, με τις οποίες μας λέει ότι καταρχάς παραβιάζονται, αμφισβητούνται ελληνικές αρμοδιότητες για την έρευνα και διάσωση και γύρεται θέμα αποστρατικοποίησης, τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία, τουρκική μειονότητα στη Θράκη και η μετατροπή της χώρας, της μονής της χώρας στη Τζαμί. Και το κερασάκι στην τούρτα, θαλασσόλικος. Άρα, λοιπόν, αυτά, και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο άλλο μεγάλο θέμα. Ακούστε εδώ. Υπάρχει ένας μεγάλος διπλωμάτης. Προσέξτε, ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε συναισθηματικά τους τεχνοκράτες. Μεγάλος διπλωμάτης λέγεται Αμός Χοκστάιν, ο οποίος χειρίστηκε τα θέματα τα ενεργειακά του Αζερβαϊτζάν με τρόπο που να εξυπηρετούνται τα αμερικανικά συμφέροντα. Είναι ο άνθρωπος που πέτυχε το ακατόρθωτο, δηλαδή ο Λίβανος με το Ισραήλ είναι σε εμπόλεμη κατάσταση. Εντάξει, τι έκανε? Το Ισραήλ είναι δικό του, εντάξει, δεν έχει πρόβλημα, πήγε στο Λίβανο και έπεισε το Λίβανο για το πώς και πόσο πολύ θα ωφεληθεί από μια συμφωνία που θα υπογραφεί με την Αμερική, τριγωνικά με την Αμερική, μέσω της Αμερικής με το Ισραήλ, για να οριοθετήσουν την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Όντως το πέτυχε, είναι τεράστια σημασία. Δεν υπέγραψαν μεταξύ τους, υπέγραψε ο Λίβανος με την Αμερική, το Ισραήλ με την Αμερική και έγινε τριγωνική σχέση. Και προσέξτε, όχι μόνο συμφώνησαν να οριοθετήσουν, αλλά σε ένα κοίτασμα που είναι πάνω στην όριο-γραμμή, συμφώνησαν και σε συνεκμετάλλευση. Προσέξτε, ενώ είναι, τι θέλω να πω, ο άνθρωπος αυτός, μαζί με τον Τζέφρι Πάγιατ, γνωστός, χειρίζονται το θέμα των ενεργειακών αποθεμάτων της Ανατολικής Μεσογείου και όχι μόνον, αλλά ας μείνουμε εκεί. Εκεί λοιπόν είναι πάγια θέση της Τουρκίας ότι τίποτα δεν μπορεί να γίνει στην Ανατολική Μεσόγειο χωρίς την άδειά μας και χωρίς να πάρουμε μερίδιο. Αυτό είναι παλιό, έτσι. Υπήρχαν πληροφορίες ότι κάποιοι εδώ στην Αθήνα, επειδή είναι δύσκολο, δεν είναι δύσκολο, απλά έχουν υποκύψει στις πιέσεις της Τουρκίας, δεν είναι καθόλου δύσκολο, επειδή είναι δύσκολο να οριοθετηθούν οι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες στην περιοχή μεταξύ Ελλάδας-Κύπρου, που δεν είναι δύσκολο, και Κύπρου και Τουρκίας. Δεν είναι δύσκολο, ας αναλάβει όμως Κοκστάιν, τι έκανε με το Λίβανο, να τα κάνει και με την Κυπριακή Δημοκρατία και με την Τουρκία. Γιατί δεν αναλαμβάνει? Γιατί οι Τούρκοι τον πετάξουν έξω με τις κλωτσιές, γι' αυτό. Πας το ας αναλάβει. Επειδή είναι δύσκολο, να πάμε αντί για συνεκμετάλλευση, να το ξαναπώ άλλη μια φορά. Συνεκμετάλλευση είναι σε οριοθετημένη περιοχή. Όταν ένα κοίτασμα είναι πάνω στην όριο γραμμή μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, αν έχουμε οριοθετήσει, τότε υπάρχουν τεχνικές δυνατότητες που μπορείς να επακριβώς να διαπιστώσεις πόσο της 100 είναι στην ελληνική πλευρά, πόσο στην τουρκική. Για να μην στείνονται δύο εξέδρες, μία στείνεται. Και από τα έσοδα παίρνει το 65% η Ελλάδα και το 35% η Τουρκία, αν αυτό λένε τα στοιχεία του κοιτάσματος. Έτσι. Υπάρχει ο άλλος όρος που λέγεται συνδιαχείριση. Δηλαδή, αυτόν που πάνε να περάσουν τώρα. Και αυτό θα συζητηθεί στην Άγκυρα. Μεταξύ, και μας το είπαν οι Τούρκοι και οι Τουρκοκύπροι τώρα το λένε. Και υπάρχει και μια άλλη εξέλιξη με τον αμερικανικό παράγοντα. Ο Αμός Κοκστάιν μπορεί να είναι από πίσω ή ο φίλος μας ο Τζέφρι Πάιατ. Παρεμπιπτόντας, και αυτός ήταν καλός
πρέσβη στην Ελλάδα. Τεχνοκρατικά μιλάω. Δηλαδή υποστήριξε τα συμφέροντα της χώρας του, αφήστε τι έκανε στην Ουκρανία. Στην Ουκρανία ο ρόλος του ήταν άθλιος. Στην Ελλάδα ήταν καλός πρέσβης. Και για τα συμφέροντα της Αμερικής και για τα συμφέροντα της Ελλάδας. Και μάλιστα ήταν πολύ ενοχλημένη η Άγκυρα από τον τρόπο με τον οποίο υποστήριζε τα ελληνικά συμφέροντα. Και τον κατηγορούσε ότι έχει παρασυρθεί, υπάρχει και μια αγγλική λέξη που μου διαφεύγει τώρα, σε εντοπιότητα. Δηλαδή έχει διολιστήσει αποδεχόμενος στις θέσεις της χώρας που τον φιλοξενεί. Εν πάση περιπτώσει, τώρα λοιπόν παίζεται αυτό το σενάριο. Να πάρει η Τουρκία μερίδιο από τα, όχι οι Τουρκοκύπριοι, διότι για τους Τουρκοκύπριους η Κυπριακή Δημοκρατία έχει φροντίσει να έχει ανοιχτεί ένας λογαριασμός και να πηγαίνει το 18% των εσόδων της Κυπριακής Δημοκρατίας να πηγαίνει για τους Τουρκοκύπριους, για την τουρκοκυπριακή πλευρά, και να αποδοθεί το ποσό αυτό όταν βρεθεί λύση στο Κυπριακό, που είναι αυτό και ένα εμβριουλκό. Εμβριουλκό ήταν ένα εργαλείο που τραβούσαν το έμβριο από τη μήτρα της εγγύου. Άρα να λειτουργήσει έτσι, δηλαδή να ξεγεννήσουμε αυτό που συμβαίνει κάτω για να έχουμε μια λύση, ένα κίνητρο. Όχι, η Τουρκία θέλει η ίδια. Τι θέλει? Αγωγό στην Τουρκία και μερίδιο, και αγωγό και μερίδιο. Πώς θα γίνει αυτό? Κάποιοι στην Αθήνα ήδη το έχουν αποδεχτεί, το συζητούν κάποιοι κύκλοι μεγάλης οικογένειας πολιτικής, καταλαβαίνετε τι λέμε, και θα συζητηθεί τώρα, όπως μας πληροφορούν οι καλοί Τούρκοι. Τώρα μπορεί κάποιος να κόψει το καλή Τούρκοι και να πούνε ο Καλυτερίδης λέει είναι καλοί Τούρκοι. Καλοί Τούρκοι, καταλαβαίνετε. Και ο Τούρκος Υπουργός Ενέργειας έχει υπογράψει με την ExxonMobil μία μακροχρόνια συνεργασία. Τα συμβόλαια που έχει η Τουρκία με την Ρωσία για την αγορά φυσικού αερίου λήγουν το 2025 και με το Ιράν το 2026. Πιθανόν πήγε στην Αμερική η Τουρκία, λέει κοίταξε, για να μην τα ανανεώσω ή τέλος πάντων να πάρω λιγότερα, θα υπογράψω με σένα συμβόλαια αγοράς υγροποιημένο φυσικό αέριο. Προσέξτε εδώ τώρα. Μιλάμε για μεγάλες ποσότητες και έχει πολλαπλό στόχο η Τουρκία με αυτό. Δεν κοιτάξτε εδώ. Λέει, η συμφωνία την οποία ανακοίνωσε ο Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, Υπουργός Ενέργειας και Φυσικών Πόρων, ο Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ είναι από ένα χωριό της Τραπεζούντας, είναι ελληνόφωνος, μιλάει ο ίδιος ποντιακά, η συνείδησή του φυσικά είναι τουρκική, αλλά έχει σημασία και η πολιτισμική ταυτότητα ενός ανθρώπου. Πήγε λοιπόν, υπογράψει, ανακοίνωσε τη συμφωνία που υπέγραψε με την ExxonMobil, θα προμηθεύει έως και 2,5 εκατομμύρια τόνους υγροποιημένου φυσικού αερίου κάθε χρόνο για 10 χρόνια. Είναι μακροπρόθεσμο συμβόλαιο δηλαδή. Το άρθρο αυτό, υπάρχει μια εφημερίδα Bugün Kıbrıs, μου την έστειλε ένας καλός φίλος δημοσιογράφος, τον ευχαριστώ. Δεν δουλεύει για ελληνικό μέσον. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, μου την έστειλε και λέει ότι καταρχάς την συμφωνία την υπέγραψε η Μπότας, που είναι η τουρκική εταιρεία αγωγών μεταφοράς πετρελαίου, μαζί με την ExxonMobil. Άρα για 10 χρόνια 2,5 εκατομμύρια τόνους κάθε χρόνο. Τι επιδιώκει η Τουρκία? Λοιπόν, ακούστε τι θέλει να πετύχει η Τουρκία. Καταρχάς κάνει το γνωστό εκρεμές. Από τη Μόσχα στην Ουάσιγκτον, όσο είναι στη Μόσχα παίρνει από τη Μόσχα ό,τι μπορεί, πάει στην Ουάσιγκτον, παίρνει ό,τι μπορεί, Αυτό τώρα λοιπόν είναι προς την Ουάσιγκτον. Με τη βοήθεια τη δικιά μας. Εμείς είμαστε το πλυντήριο, την ξεπλύναμε, τη δώσαμε. Τι θέλει να πετύχει? Πρώτον, να λειτουργήσει ανταγωνιστικά στον τομέα του υγροποιημένου φυσικού αερίου έναντι της Ελλάδος, που η Ελλάδα θέλει να παίξει ένα ρόλο με τον σταθμό αποϊγροποίησης που έχουμε στην Αλεξανδρούπολη.
Δεύτερον, θέλει να χρησιμοποιήσει την επιρροή που έχει η ExxonMobil στην πολιτική εξουσία στις ΗΠΑ σε δύο πράγματα. Πρώτον, στα F-16, το έκανε ήδη, αλλά μην νομίζετε, μπορεί να εμφανιστούν ακόμα προβλήματα. Η ExxonMobil είναι το λόμπι της Τουρκίας στις Ηνωμένες Πολιτείες για το θέμα των F-16 και θέλει να χρησιμοποιήσει την ExxonMobil για το ζήτημα της συνδιαχείρισης των ενεργειακών πόρων της Ανατολικής Μεσογείου και όχι μόνον. Από εκεί θα ξεκινήσουν υπόψη ότι η ExxonMobil έχει τεμάχια και μάλιστα με κοιτάσματα στην Κυπριακή Αποκλειστική Οικονομική Ζώνη και θα κάνει γεώτρηση, αναμένεται το 2025, σε δύο μεγάλα θαλασσοτεμάχια νοτίως και νοτιοδυτικός της Κρήτης. Άρα βάλτε τα όλα αυτά στη σειρά, διαρροές τουρκικών μέσων, ότι ο Μητσοτάκης θα μιλήσει με τον Ερντογάν για το θέμα της συνδιαχείρισης, δηλαδή να δώσουμε στην Τουρκία ό,τι δεν δικαιούται. Καλά, για αυτούς δεν είναι τίποτα. Πάρε κόσμο, και έχουμε και την ExxonMobil που είναι αρρωγός σε αυτό το σχέδιο. Εσείς βάλτε τα όλα αυτά στη σειρά, μην βγάζουμε ακόμα συμπεράσματα, περιμένουμε εξελίξεις και όταν ακούμε κάτι σχετικό τότε θα το εξετάζουμε σε συνδυασμό με αυτά τα στοιχεία που σας παρέθεσα και είναι αντικειμενικά. Λοιπόν, οι δημοσκοπήσεις είναι ένα τρομερό εργαλείο για χάραξη πολιτικής. Τρομερό εργαλείο. Και όχι μόνο αυτό, είναι και ένα εργαλείο για να διαπιστώνεις τα αποτελέσματα της πολιτικής σου ή να διαπιστώνεις πώς επηρεάζεται η κοινή γνώμη από τις εξελίξεις που δεν είναι απαραίτητα αποτέλεσμα των δικών σου πολιτικών, πόλεμοι και οικονομικές κρίσεις κτλ. Ήρθε η κυρία Ολγκίν Κουεγιάρ, πώς τη λένε, ειδική απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, του κυρίου Γκουτέρες, στην Κύπρο, και τι είπε? Καλά, έχουν χάσει, θα μου πεις, ποιος έχει... Έχουν χάσει την ντροπή τους, έτσι, και όλοι. Θα μου πεις, είχαν ντροπή για να τη χάσουν? Κάθεται και λέει δημοσίως στον Τατάρ και στο Χριστοδουλίδη, εξισώνοντάς τους, ακολουθώντας πολιτική ίσων αποστάσεων απέναντι στο θήτη και στο θύμα, και λέει, ακούστε τι θέλει η κοινή γνώμη και στους δυο. Και η κοινή γνώμη καταρχάς εκφράστηκε με το σχέδιο Ανάν και είπε, δεν θέλω διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Γιατί εσύ, κυρία Κουεγιάρ, επιμένεις στη διζωνική και δικοινοτική? Έγινε λοιπόν μια έρευνα στην Κύπρο και έχει πραγματικά ενδιαφέροντα στοιχεία. Και τώρα εντάξει, σας είπα, γεννιόμαστε όλοι με ένα καλάμι. Το καλάμι το έχουμε παρκαρισμένο δίπλα μας. Υπάρχει ανα πάση στιγμή κίνδυνος να το καβαλήσουμε το καλάμι, όλοι μας. Με τον κίνδυνο λοιπόν να καβαλήσω και εγώ το καλάμι, λέω ότι σε αυτά που θα διαβάσουμε μπορούμε να παίξουμε και εμείς ρόλο. Γιατί και την ιστοσελίδα μας, αλλά και το κανάλι μας το βλέπουν χιλιάδες άνθρωποι στην Κύπρο. Χιλιάδες άνθρωποι στην Κύπρο. Ακούστε λοιπόν ποια είναι τα αποτελέσματα της έρευνας για το τι λύση θέλει ο κόσμος στην Κύπρο. Προσέξτε. Στην τελευταία δημοσκόπηση του κρατικού καναλιού του ΡΙΚ, που ανέλησε ο εκλογικός αναλυτής Γιάννης Μαυρής με συντονιστή τον Ανδρέα Κιμήτρη, ο Γιάννης Μαυρής είναι Ελλαδίτης, ο Κιμήτρης είναι Κυπραίος, αναδείχθηκαν ενδιαφέροντα στοιχεία σε ό,τι αφορά τη στάση της κοινής γνώμης αναφορικά με το Κυπριακό. Προσέξτε. Κυρίως γιατί καταγράφονται τάσεις και επειδή σημειώνεται μια σημαντική μεταβολή στις προτιμήσεις της κοινής γνώμης. Του χρόνου θα έχουμε σε ένα στοιχείο ακόμα μεγαλύτερη μεταβολή, αρκεί να το θέσουν σωστά ως ερώτημα. Προσέξτε τι λένε τώρα. Πόσοι θέλετε ενιαίο κράτος? Το 33% των ερωτηθέντων είπαν ότι θέλουμε ενιαίο κράτος. Το Νοέμβριο αυτό ήταν 14%.
Άρα όταν λέμε κράτος, λένε θέλουμε την Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν θέλουμε να διαλυθεί. Δεν θέλουμε δύο κράτη, ενιαίο κράτος. Την Κυπριακή Δημοκρατία. Καλά, δεν είναι απίστευτο. Από το 14 πήγε στο 33. Δηλαδή σχεδόν τριπλασιάστηκαν αυτοί που θέλουν. Πόσοι θέλετε, λέει, διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, για την οποία πέσανε εκατομμύρια για να την αποδεχθεί ο κόσμος. Το 28%, ενώ μόλις το Νοέμβρη ήταν 36%. Και εδώ παίξαμε και εμείς ρόλο. Το καλάμι το κρατάω με δύναμη εκεί για να μην το καβαλήσουμε, έτσι, στην άκρη, παρκαρισμένο. Πόσοι θέλετε δύο ανεξάρτητα κράτη? Το 10%. Ενώ σε προηγούμενη μέτρηση ήταν 18%. Να παραμείνει ως έχει η κατάσταση 9%, ενώ ήταν 13%. Άρα θέλουν να αλλάξει ένα ενιαίο κράτος Κυπριακή Δημοκρατία. Πόσοι θέλετε ανατροπή τετελεσμένων ακόμα και με στρατιωτικά μέσα? Το 3% από 2%. Αυτό θα το ανεβάσουμε, αλλά προσέξτε, εμείς δεν λέμε ανατροπή τετελεσμένων με στρατιωτικά μέσα. Εμείς λέμε, δηλαδή ο με το καλάμι παρκαρισμένο δίπλα, εμείς λέμε να αποκτήσει η Κυπριακή Δημοκρατία τέτοια στρατιωτική ισχύ που θα νιώθει, θα είναι εν αδυναμία ο στρατός κατοχής να τον πετάξει ανα πάσα στιγμή στη θάλασσα, και υπό την πίεση αυτήν να υποχρεωθεί η Τουρκία να υπογράψει καταρχάς να φύγουν από το νησί. Φύγετε για να μην σας φύγω, έτσι, να μην σας πετάξω στη θάλασσα. Να φύγουν και να έχουμε Αυτή η ερώτηση πρέπει να γίνει. Αλλά δεν έχουμε δουλέψει. Θα δουλέψω πάνω σε αυτό σε πολλά επίπεδα και θα δούμε τι θα γίνει. Θα δουλέψει η Επιτροπή, εννοώ, και προσωπικά αλλά και η Επιτροπή. Άρα ανατροπή τετελεσμένων ακόμα και με στρατιωτικά μέσα από 2% που ήταν έγινε 3%. Συνομοσπονδία δύο κυρίαρχων κρατών 2% από 6% που ήταν. Πάει και το άλλο κράτος. Διπλή ένωση 1% ήταν, 1% είναι. Λοιπόν, άρα τι γίνεται εκεί πέρα? Αυτό λοιπόν, οι τάσεις, λέει, που καταγράφονται, του Κώστα Βενιζέλου είναι το άρθρο, στο Φιλελεύθερο. Οι τάσεις που καταγράφονται αναδεικνύουν και άλλα στοιχεία. Το γεγονός ότι απορρίπτεται η λύση δύο κρατών που επιδιώκει η κατοχική Τουρκία. Τι μας λες τότε δύο κράτη? Προσέξτε. Και αυτό είναι απάντηση σε όσους ισχυρίζονται πως όσοι απορρίπτουν τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία επιδιώκουν ή φλερτάρουν με δύο κράτη και με τη διχοτόμηση. Λάθος. Όσοι δεν θέλουν τη διζωνική θέλουν ενιαίο κράτος. Άρα καταρρίπτεται ένα ανίκητο επιχείρημα, όπως θεωρούν αυτοί, εναντίον των εκείνων που απορρίπτουν την διζωνική δικοινοτική. Την τενάξαμε για αυτή στον αέρα. Είναι προφανές ότι το αντίθετο ισχύει. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά και για την Κύπρο. Πάμε στο Ισραήλ τώρα. Λοιπόν, δυσκολεύουν τα πράγματα κάτω. Το Υπουργικό Συμβούλιο αποφάσισε την επέκταση της επιχείρησης. Είπαμε μέχρι στιγμής έχουν πάρει κάποιες συνοικίες στην Ανατολική Ιερουσαλήμ, 100-150.000, και την δίωδο στη Ράφα. Τώρα ζητούν από την κεντρική Ράφα να φύγει ο κόσμος και ήδη και αρχίζουν και βομβαρδίζουν και την κεντρική Ράφα. Για να δούμε λοιπόν. Το Ισραήλ καλεί τους Παλαιστίνιους από την κεντρική Ράφα να απομακρυνθούν. Σύμφωνα με το Ισραηλινό κανάλι 12, το Ισραήλ εκτιμά ότι η επιχείρηση στη Ράφα θα διαρκέσει περίπου 2 μήνες, θα γίνει σταδιακά, ώστε να μπορεί να διακοπεί ανα πάσα στιγμή εάν εντωμεταξύ επιτευχθεί συμφωνία με τη Χαμάς. Καλά, παραμύθια είναι αυτά τώρα, εντάξει. Ο Ισραηλινός συγγραφέας Ντόρον Μάτζα στην Ισραηλή εφημερίδα Μααρίβ: η Ράφα είναι μια παγίδα όχι μόνο γιατί δεν θα οδηγήσει στην εξουδετέρωση και κατάρρευση της Χαμάς και στην απελευθέρωση αιχμαλώτων, αλλά θα υπονομεύει περαιτέρω τις δυνάμεις του Ισραήλ και θα εμβαθύνει
και θα διευρύνει τα κέρδη του εχθρού. Και θα δείτε τι εννοεί, δεν το λέει αυτός, αλλά οι εξελίξεις. Ο Ισραηλινός στρατός διέγνωσε λάθος τον τόπο διαμονής του Αλ-Σινουάρ. Αν και οι Ισραηλινές αρχές δήλωναν ότι σκοπός της επίθεσης στη Ράφα ήταν η σύλληψη και η καταστροφή του Γιαγιά Αλ-Σινουάρ, που είναι ο στρατιωτικός ηγέτης της Χαμάς, η εφημερίδα Time of Israel ανέφερε ότι δεν βρίσκεται στη Ράφα και υπάρχουν εικασίες ότι βρίσκεται στη Χαν Γιουνίς, την οποία την κατέστρεψαν πριν αρχίσουν να βαράνε τη Ράφα. Εν τω μεταξύ ο Τζον Κίρμπι επικαλέστηκε Ισραηλινούς αξιωματούχους ότι οι ΗΠΑ θα βοηθούσαν το Ισραήλ να βρει το Γιαγιά Αλ-Σινουάρ. Ο Ισραηλινός στρατός έδειξε πλάνα από μάχες στη Γάζα. Βίντεο δείχνει μάχη του Ισραηλινού στρατού με ενόπλους της Χαμάς στην περιοχή Ζεϊτούν στη λωρίδα της Γάζας. Τις τελευταίες 12 ώρες έχουμε συνεχείς βομβαρδισμούς στην περιοχή Ζεϊτούν. Είναι η τρίτη φορά που η Ζεϊτούν γίνεται πεδίο μάχης, που αυτό αποτελεί απόδειξη ότι κάθε φορά που λένε ότι ακαθαρίσαμε μια περιοχή, σε αυτή την περιοχή ανασυντάσσονται οι δυνάμεις της Χαμάς, γίνεται δεύτερη επιχείρηση και τώρα γίνεται και τρίτη επιχείρηση. Η Χаарετζ αναφέρει σύμφωνα με Ισραηλινές πηγές ότι η Χαμάς αναδιοργάνωσε τις δυνάμεις τους στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Ο φοιτητής ιατρικής Ιζαντίν Λουλού, ο οποίος προσπαθεί, διασώζει και θεραπεύει τραυματίες σε όλη τη διάρκεια του πολέμου στη Γάζα, αναφέρει ότι οι Ισραηλινοί ρίχνουν φυλάδια απαιτώντας να φύγουν οι 300.000 άνθρωποι που συνεχίζουν να παραμένουν στη Βόρεια Γάζα, όπου έγινε η πρώτη φάση των επιχειρήσεων του Ισραηλινού στρατού. Τους λέει τώρα φύγετε από εκεί. Πιθανόν να ξαναγίνει επιχείρηση. Ένας στρατιωτικός αναλυτής στο κανάλι 14 του Ισραήλ δήλωσε ότι σήμερα η δύναμη των πυράβλων και των ροκετών της Χαμάς, 7 μήνες μετά τον πόλεμο, εξακολουθεί να είναι η ίδια με τις πρώτες μέρες του πολέμου. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εντάξει, τώρα μπορεί να διατηρούν κάποιες δυνατότητες, αλλά σήμερα η Γάζα μέτρησε σήμερα το πρωί 32 νεκρούς από τους βομβαρδισμούς του τελευταίου 24ωρου. Ο στρατός της Αιγύπτου μετακινεί βαρέα τεθωρακισμένα οχήματα στο πλαίσιο της κήρυξης αυξημένου συναγερμού στο Σινά λόγω της επιχείρησης με τη Ράφα. Και μάλιστα το Αιγυπτιακό Υπουργείο Εξωτερικών λέει ότι ενημερώσαμε τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ για τη σοβαρότητα των προθέσεών του να σπάσει την ειρηνευτική συμφωνία το 1979 με το Ισραήλ, η Αίγυπτος. Να πει, την ακυρώνω, εάν συμβεί η επίθεση στην πόλη Ράφα, που είναι γεμάτη με πρόσφυγες από τις προηγούμενες εκτοπισμένους, από τις προηγούμενες επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού. Guardian. Διπλωματικό τσουνάμι κατά το Ισραήλ. Σύμφωνα με την ανάλυση της Βρετανικής εφημερίδας, οι ενέργειες του Ισραήλ υπό την ηγεσία του Νετανιάχου έχουν προκαλέσει διεθνή οργή και έκαναν πραγματικότητα το διπλωματικό τσουνάμι εναντίον της κυβέρνησης και του Ισραήλ, Νετανιάχου και το Ισραήλ, που ήταν πιθανό να συμβεί για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Από τη μια πλευρά υπάρχουν κυρώσεις που ανακοινώνονται σχεδόν κάθε μήνα από τις ΗΠΑ και τις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες λόγω της βίας των επίκων, και το εύρος του σταδιακά διευρύνθηκε και εξετάζονται ακόμα και περισσότεροι πιθανές κυρώσεις. Από την άλλη, όπως ανακοίνωσαν οι ΗΠΑ, λόγω της επιμονής Νετανιάχου να επιτεθεί στη Ράφα, σταμάτησε η αποστολή βομβών στο Ισραήλ. Νότια Αφρική. Εδώ μιλάμε για το τσουνάμι. Ακούστε τι γίνεται. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα και τους συμμάχους του Ισραήλ να μην αγνοήσουν τη συνεχιζόμενη γενοκτονία στη Ράφα. Η αντιπροσωπεία της Χαμάς συμμετέχει στην παγκόσμια διάσκεψη κατά των εγκλημάτων του Ισραήλ στην Παλαιστίνη, η οποία λαμβάνει χώρα στο Σάντον του Ιωάννεσμπουργκ, στη Νότια Αφρική, από τις 10 μέχρι τις 12 Μαΐου, χθες, σήμερα και αύριο δηλαδή. Ο πρόεδρος της Κολομβίας καλεί το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο να εκδώσει ένταλμα σύλληψης κατά του Νετανιάχου. Η Αυστραλία, φιλική χώρα προς το Ισραήλ, δήλωσε ότι θα μπορούσε να αναγνωρίσει την Παλαιστίνη ως κράτος παρά τις πιέσεις που υφίστανται. Η Βραζιλία ακύρωσε τη συμφωνία όπλων 134 εκατομμυρίων δολαρίων με το Ισραήλ
και κάνει μποϊκοτάζ το Ισραήλ. Ο εβραϊκός ιστότοπος Βαλάχ, με βάση την μαρτυρία Ισραηλινού αξιωματικού. Η πλειονότητα του Ισραηλινού κοινού δεν το γνωρίζει, αλλά η καταστροφή κατοικιών πολιτών στο βορρά, στα σύνορα με το Λίβανο, αυξάνεται. Η Χεσμολάχ απαντά εκτοξεύοντας πυράβλους απευθείας ή με μπαράζ στα σπίτια, με σκοπό την καταστροφή τους, και οι πολίτες δεν θα έχουν πού να κατοικήσουν όταν επιστρέψουν. Η Χεσμολάχ επέλεξε να χτυπήσει κτίρια ως απάντηση στο γεγονός ότι ο Ισραηλινός στρατός χτυπούσε κτίρια στο νότιο Λίβανο. Με χτυπά, σε χτυπάω. Τώρα μην ψάχνετε ποιος άρχισε πρώτος, δεν θα βρείτε άκρη. Έτσι η Χεσμολάχ δημιούργησε μία εξίσωση ισορροπίας, οφθαλμών αντί οφθαλμού. Οι Χούτι έχουν επιτεθεί σε διάφορα πλοία τουλάχιστον 82 φορές στην Ερυθρά θάλασσα, στον κόλπο του Άντεν και στον Ινδικό ωκεανό. Η Ιρακινή αντίσταση είναι σε κατάσταση πολέμου με το Ισραήλ, όπως δήλωσε ο ηγέτης της. Ο εκπρόσωπος του Σώματος των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης, ταξίαρχος Ραμαντάν Σαρίφ, δήλωσε ότι η επιχείρηση Αληθινή Υπόσχεση σηματοδότησε την αρχή ενός νέου κεφαλαίου στην αντιπαράθεση του Ιράν με τους εχθρούς του. Καλά, και οι Ιρανοί το βιολί τους, έτσι. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Γαλλίας. Καταστροφική κατάσταση για τον πληθυσμό της Λωρίδας της Γάζας θα αποτελέσει μια Ισραηλινή στρατιωτική επιχείρηση στη Ράφα. Το Γαλλικό Υπουργείο Εξωτερικών. Καλούμε τις Ισραηλινές αρχές να σταματήσουν αυτή τη στρατιωτική επιχείρηση πάραφτα και να επιστρέψουν στην οδό των διαπραγματεύσεων, της μόνης που μπορεί να οδηγήσει στην άμεση απελευθέρωση των ομήρων και στην επίτευξη βιώσιμης εκεχηρίας, ανάρτηση του Γαλλικού Υπουργείου Εξωτερικών στο Twitter. Ο Βρετανός παρουσιαστής Πίρς Μόργαν πήρε συνέντευξη από τον εκπρόσωπο της Ισραηλινής κυβέρνησης Άβι Χάιμαν την Τρίτη και τον λέει τι γίνεται με τις απώλειες. Ο εκπρόσωπος λοιπόν της Ισραηλινής κυβέρνησης λέει ότι ο αριθμός των νεκρών τρομοκρατών της Χαμάς είναι περίπου 14.000. Και έρχεται ο Πίρς Μόργαν, γνωστός τηλεπαρουσιαστής, και λέει εντάξει, λέει 14.000 είναι οι νεκροί της Χαμάς. Οι άμαχοι πόσοι είναι? Λέει έχετε ακριβείς αριθμούς για τους αριθμούς για τους τρομοκράτες της Χαμάς που έχετε σκοτώσει. Γιατί δεν ξέρετε πόσους αμάχους έχετε σκοτώσει? Το ρωτάει δεύτερη φορά. Προφανώς η εστίασή μας είναι να κυνηγούμε τους τρομοκράτες της Χαμάς. Τον ξαναρωτάει. Αυτό σημαίνει ότι δίνεται μεγαλύτερη σημασία στους θανάτους τρομοκρατών από ό,τι σε αθώους πολίτες? Δεν μπορεί να είναι σωστό αυτό. Αν γνωρίζετε πόσους τρομοκράτες της Χαμάς έχετε σκοτώσει, πρέπει να γνωρίζετε πόσους αμάχους έχετε σκοτώσει. Διαφορετικά, δίνετε προτεραιότητα στις ζωές των τρομοκρατών έναντι αθώων ανθρώπων. Δεν είναι ότι δεν ξέρω, το γυρίζει το βιολί. Δεν είμαι εξουσιοδοτημένος να δώσω τις πληροφορίες. Δεν έχω πληροφορίες. Κυριολεκτικά, λέει ο δημοσιογράφος, δεν έχετε πληροφορίες, δεν έχετε ιδέες πόσους αμάχους έχετε σκοτώσει? Συγγνώμη που σας πιέζω, αλλά είστε επίσημος εκπρόσωπος της Ισραηλινής κυβέρνησης και δεν έχετε ιδέα πόσους αμάχους έχετε σκοτώσει? Νόμιζα ότι μόλις μου είπατε ότι το Ισραήλ προσέχει ιδιαίτερα να μην σκοτώνει αμάχους. Αλλά πώς μπορείς να το πεις αυτό με βεβαιότητα όταν ξέρεις πόσους τρομοκράτες σκότωσες, αλλά δεν ξέρεις πόσους αμάχους? Δύσκολα τα... Η Νότια Αφρική ζήτησε από το Διεθνές Δικαστήριο να διατάξει το Ισραήλ να αποσυρθεί από τη Ράφα στο πλαίσιο πρόσθετων έκτακτων μέτρων για τον πόλεμο στη Γάζα, δήλωσε την Παρασκευή το Ανώτατο Δικαστήριο του ΟΗΕ. Στην ενεξελίξη υπόθεση που άσκησε η Νότια Αφρική, η οποία κατηγορεί το Ισραήλ για πράξεις γενοκτονίας κατά των Παλαιστινίων, τον Ιανουάριο το Παγκόσμιο Δικαστήριο διέταξε το Ισραήλ να απόσχει από οποιασδήποτε πράξεις που θα μπορούσαν να εμπίπτουν στη Σύμβαση για τη Γενοκτονία και να διασφαλίσει ότι τα στρατεύματά του δεν θα διαπράξουν γενοκτονικές πράξεις κατά των Παλαιστινίων. Στα αρχεία που δημοσιεύθηκαν χθες Παρασκευή,
Η Νότια Αφρική ζητά πρόσθετα μέτρα έκτακτης ανάγκης υπό το φως της συνεχιζόμενης στρατιωτικής δράσης στη Ράφα, την οποία αποκαλεί το τελευταίο καταφύγιο για τους Παλαιστίνιους στη Γάζα. Η Νότια Αφρική ζήτησε από το δικαστήριο να διατάξει ότι το κράτος του Ισραήλ θα αποσυρθεί αμέσως και θα σταματήσει τη στρατιωτική του επίθεση στην επαρχία Ράφα, καθώς και να διατάξει το Ισραήλ να επιτρέψει την απρόσκοπτη πρόσβαση σε αξιωματούχους των ΗΠΑ, οργανώσεις που παρέχουν ανθρωπιστική βοήθεια και δημοσιογράφους και ερευνητές στη Γάζα. Είχαμε ένα άλλο επεισόδιο με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Ο Νετανιάχου είπε ότι εξετάζουμε την μετά τον πόλεμο περίοδο στην Ράφα να υπάρχουν δυνάμεις από τα Εμιράτα, τη Σαουδική Αραβία και άλλα αραβικά κράτη και να είναι μαζί με εμάς και να διοικούμε την Γάζα. Είχαμε έντονη αντίδραση από τον Υπουργό Εξωτερικών των Εμιράτων, τον Σεΐχ Αμπτουλά Μπιν Ζαγέντ Αλ Ναχιάν, ο οποίος έγραψε μάλιστα στο Twitter: τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα υπογραμμίζουν ότι ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός δεν έχει καμία δικαιοδοσία για να κάνει αυτό το βήμα και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα αρνούνται να συρθούν σε οποιοδήποτε σχέδιο έχει στόχο να προσφέρει κάλυψη για Ισραηλινή παρουσία στη λωρίδα της Γάζας. Είπε: εμείς είμαστε έτοιμοι να στηρίξουμε μια Παλαιστινιακή κυβέρνηση που θα εκπληρώνει τις ελπίδες και τις φιλοδοξίες του Παλαιστινιακού λαού, μεταξύ των οποίων, όπως δήλωσε, είναι και η ανεξαρτησία. Έκθεση του State Department που κατατέθηκε στο Κογκρέσο πιθανολογεί τη χρησιμοποίηση από τον Ισραηλινό στρατό αμερικανικών όπλων, παραβιάζοντας το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο στη λωρίδα της Γάζας, αλλά όχι το Μνημόνιο Εθνικής Ασφάλειας των Ηνωμένων Πολιτειών. Λοιπόν, είπαμε ότι στη λωρίδα της Γάζας συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί και στο βόρειο κομμάτι και στο κεντρικό και στη Ράφα. Είχαμε εξελίξεις στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Το σχέδιο απόφασης που παρουσίασαν τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα υιοθετήθηκε, προσέξτε, με μεγάλη πλειοψηφία στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Αποφασίστηκε ότι οι Παλαιστίνοι θα πρέπει να γίνουν πλήρες μέλος του οργανισμού και τους προσέφερε πλέον δικαιώματα. Το σχέδιο απόφασης που παρουσίασαν τα Εμιράτα υιοθετήθηκε, ακούστε τους ψήφους, 143 ψήφοι υπέρ, 9 κατά, κατά ψήφισαν οι ΗΠΑ, Ισραήλ, Ουγγαρία, Τσεχία, Αργεντινή, Παλάος, Ναούρου, Μικρονησία, Παπούα Νέα Γουινέα. Και είχαμε 25 αποχές, Καναδάς, Βρετανία, πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανάμεσά τους η Ιταλία και η Γερμανία. Ελλάδα και Κύπρος, η Κύπρος σίγουρα, η Ελλάδα νομίζω ψήφισαν, είναι στους 143, δηλαδή να γίνει δεκτή η Παλαιστίνη. Το σχέδιο απόφασης παρατηρεί ότι το κράτος της Παλαιστίνης πληρεί τους όρους για να γίνει μέλος του ΟΗΕ και θα έπρεπε να γίνει δεκτό από τον οργανισμό. Ζητεί δε από το Συμβούλιο Ασφαλείας να επανεξετάσει θετικά το θέμα. Μπροστά σε αυτή την εξέλιξη, οι ΗΠΑ προειδοποίησαν ότι αν το ζήτημα επιστρέψει στο Συμβούλιο Ασφαλείας θα ασκήσουν και πάλι βέτο όπως έκαναν τον Απρίλιο. Σχολιάζοντας το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας, ο Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς του Ισραήλ δήλωσε ότι η βία αποδίδει, εκτιμώντας ότι ο ΙΕ αντάμυψε τη Χαμάς για την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου. Τώρα, να ξαναπώ τις ψήφους: 143 υπέρ, 9 κατά και 25 αποχές. Είπαμε για την Ράφα τι γίνεται, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Υπάρχει ένας Ευρωαμερικάνος καθηγητής, ο οποίος έγραψε στο Foreign Policy ένα άρθρο πολύ σκληρό για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Λοιπόν, ενώ ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Νετανιάχου αγνοεί την προειδοποίηση του Αμερικανού Προέδρου Biden ότι οι ΗΠΑ θα σταματήσουν ορισμένες προμήθειες όπλων στο Ισραήλ αν επιτεθεί στη Ράφα, την ίδια στιγμή ο Νετανιάχου απολαμβάνει μιας άλλης προστασίας από το Λευκό Οίκο.
Αμερικανοί γερουσιαστές και στρατηγοί έχουν συστρατευτεί για να καθησυχάσουν τον Νετανιάχου, που φοβάται ότι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο θα τον κατηγορήσει και θα τον εκδώσει ένταλμα σύλληψης. Η Ουάσιγκτον φέρεται να προσπαθεί να αποτρέψει, στείλανε απειλητικά στον Χαν, αυτόν τον εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, απειλητικά γερουσιαστές, επώνυμα, εναντίον αυτού και της οικογένειάς του. Η Ουάσιγκτον λοιπόν φέρεται να προσπαθεί να αποτρέψει το Γενικό Εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου Καρίμ Χαν να καταθέσει κατηγορίες εναντίον του Νετανιάχου, ο οποίος κινδυνεύει να βρεθεί στην ίδια θέση του Μιλόζεβιτς και ναζί αξιωματούχων. Και λέει ο Κένεθ Ροθ, είναι καθηγητής στη Σχολή Δημοσίων και Διεθνών Υποθέσεων του Πανεπιστήμιου του Πρίνστον. Λέει, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το δικαστήριο έχει αρμοδιότητα να εξετάσει αιτήματα χωρών στις οποίες γίνονται τα εγκλήματα. Η Παλαιστινιακή Αρχή έδωσε εξοδότηση στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Οι ΗΠΑ λένε, επειδή δεν αναγνώρισε, λέει, το Ισραήλ, δεν αναγνωρίζει τη δικαιοδοσία, δεν έχει δικαίωμα. Όμως, λέει ο καθηγητής, ενώ ούτε η Ρωσία είχε αναγνωρίσει την αρμοδιότητα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, όμως επειδή το ζήτησε η Ουκρανία και επειδή τα εγκλήματα γίνονται στην Ουκρανία, εκδόθηκε ένταλμα σύλληψης κατά του Πούτιν, το οποίο το υποστήριξε η Αμερική. Τι γίνεται, λέει εδώ, για ίδιες υποθέσεις υποστηρίζεται, έτσι λέει, πλήττεται η αξιοπιστία της Αμερικής. Και αν δεν ήταν Εβραιοαμερικάνος αυτός, καταλαβαίνετε ότι θα είχαμε άλλα τέτοια. Πάντως λέει ότι όταν απέκτησε ερευνητική υποτροφία στο Χάρβαρντ, απορρίφθηκε λόγω πίεσης από το Ισραηλινό λόμπι, ο Κένεθ Ροθ. Αυτά λοιπόν. Να πάμε στο πέμπτο θέμα ΗΠΑ και φτάνουμε και στο τέλος. Πάμε να δούμε τι γίνεται τώρα. Τραμπ. Αυτό που κάνει ο Biden στο Ισραήλ είναι ντροπή. Κάθε Εβραίος που ψηφίζει Biden θα πρέπει να ντρέπεται για τον εαυτό του. Ο Biden εγκατέλειψε το Ισραήλ. Η Ουάσιγκτον συνεχίζει να βοηθά το Ισραήλ παρά τη δήλωση Biden, λέει το NBC. Σύμφωνα με το εν λόγω κανάλι, τις τελευταίες ημέρες οι ΗΠΑ έστειλαν τόσο επιθετικά όσο και αμυντικά όπλα, συμπεριλαμβανομένων φορητών όπλων, στο Ισραήλ. New York Times. Εδώ αρχίζουν οι πυροβολισμοί εναντίον του Biden, σε εισαγωγικά. Σε μία συνέντευξη στο CNN, ο Τζο Μπάιντεν είπε 15 φορές ψέματα σε 17 λεπτά, δηλαδή ένα ψέμα το λεπτό. Τα top 3 ψέματα είναι τα εξής. Εγώ δημιούργησα περισσότερες από 15 εκατομμύρια θέσεις εργασίας, και λέει ότι αυτό αφορούσε τους εργαζόμενους που επέστρεψαν μετά το τέλος της πανδημίας στις θέσεις τους, άρα δεν τις δημιούργησε, ένα ψέμα. Δεύτερο, ο πληθωρισμός ήταν 9% όταν ήρθα στην εξουσία, στην πραγματικότητα 1,4%. Ταξιδεύω πολύ σε όλον τον κόσμο και το 80% των ηγετών του κόσμου λέει, Πρόεδρε, πρέπει να κερδίσεις, διακυβεύεται η δημοκρατία στη ΣΥΠΑ. Λοιπόν, το Πολίτικο γράφει ότι οι ΗΠΑ εκδιώχθηκαν από τον Νίγηρα. Το Πεντάγωνο διέταξε την αποχώρηση όλων των αμερικανικών στρατευμάτων από την αφρικανική αυτή χώρα. Έχουμε άσκηση, την Steadfast Defender, η οποία είναι η μεγαλύτερη φάση που γίνεται μετά τον Ψυχρό Πόλεμο. Γίνεται στις βαλτικές χώρες και εκεί εξετάζονται σενάρια και γίνονται ελιγμοί επί του πεδίου για επίθεση εναντίον ρωσικών οργανωμένων θέσεων, που σημαίνει ότι υπάρχουν σχέδια για μια εμπλοκή με τη Ρωσία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συμφώνησε σε σχέδιο εγγύησης ασφάλειας για την Ουκρανία. Συμφωνία. Το σχέδιο συμφωνίας για την παροχή εγγυήσεων ασφάλειας στο Κίεβο δεν προβλέπει την άμεση συμμετοχή στρατιωτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε εχθροπραξίες κατά της Ρωσίας, σύμφωνα με δημοσίευμα της γερμανικής εφημερίδας Welt. Το ΝΑΤΟ δεν θα δεχθεί την Ουκρανία στη συμμαχία όσο βρίσκεται σε εξέλιξη ο πόλεμος στα ανατολικά. Το ΝΑΤΟ, παρά τη συνένεση για το θέμα της μελλοντικής εισόδου του Κιέβου στη συμμαχία, δεν θα τη δεχτεί στις τάξεις του όσο υπάρχει άνοπλη σύγκρουση. Αυτό δεν είναι ρεαλιστικό, είπε ο Γερμανός πρέσβης στο Κίεβο.
Αυτό είναι και μια πίεση. Σου λέει τελειώστε τον πόλεμο για να σας πάρουμε στο ΝΑΤΟ και να νιώθετε ασφαλείς. Ο Biden έχει χιούμορ πάντως και λέει, επειδή είχε πει στη διάρκεια της πανδημίας ο Τραμπ ότι να κάνουμε ένεση με χλωρίνη ή με άλλα τα αντισηπτικά, και λέει ο Τραμπ εδώ, εύχομαι, λέει, να είχε κάνει καμία τέτοια ένεση για να αντιμετωπίσει τον κορονοϊό. Και λέει ότι τον προηγούμενο μήνα είχε πει ότι την έκανε ο Τραμπ, αλλά όλη η χλωρίνη πήγε στα μαλλιά του για το χρώμα που έχει. Έκανε και μια γκάφα, είπε ότι ο Κιμ Γιονγκ-ουν είναι πρόεδρος της Νότιας Κορέας και τα ραβασάκια που έστειλε στον Τραμπ. Έτσι είπε τις αποστολές. Σε πάση περιπτώσει έκανε άλλο ένα λάθος, αυτά και εμείς κάνουμε λάθη, δεν νομίζω ότι πρέπει. Οι αντιρωσικές κυρώσεις όχι μόνο δεν έχουν αποτέλεσμα, αλλά βλάπτουν τις ΗΠΑ. Λέει ο Ντούστερμπεργκ στο National Review. Και λέει τι έγινε. Βάλαμε, λέει, κυρώσεις για να μειωθούν τα έσοδα στη Ρωσία. Αντί για αυτού δώσαμε πλεονέκτημα στην Κίνα, στην Ινδία, έπαιρναν μεγαλύτερες ποσότητες πετρελαίου φτηνά, έκαναν διήλυση, ιδιαίτερα η Ινδία εκτόξευσε τις πωλήσεις διηλυσμένων προϊόντων και κέρδισε, άρα βοηθήσαμε την οικονομία με το φθηνό πετρέλαιο και της Κίνας και της Ινδίας και της Τουρκίας, η οποία Τουρκία έγινε εξαγωγέας διηλυσμένων προϊόντων από το ρωσικό πετρέλαιο. Άρα αυτά εμείς τα έχουμε πει εδώ πριν τα πει το National Review, έτσι, μήνες πριν. Τώρα, ο Biden θα ανακοινώσει νέους δασμούς κατά της Κίνας και σύμφωνα με τη Wall Street Journal 400% θα έχουμε αύξηση δασμών στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ενώ είχε εξεταστεί και το ενδεχόμενο πλήρους απαγόρευσης. Αυτά γιατί το λέω? Καλά κάνουν τα κράτη όταν είναι να υπερασπιστούν τα συμφέροντά τους, να μην είμαστε αφελείς εμείς, λέω όμως. Πάμε να δούμε τι γίνεται στη Ρωσία. Εκεί έχουμε εξελίξεις, πιθανότατα άρχισε ή είμαστε στην αρχή μιας επίθεσης ρωσικής εναντίον του Χάρκοβο. Οι ανακοινώσεις για νέα πακέτα βοήθειας από τη Δύση δεν είναι αρκετές, δήλωσε ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι. Ένα πραγματικά χρήσιμο πακέτο βοήθειας για την Ουκρανία είναι τα όπλα που παρεδίδονται απευθείας στη χώρα. Δεν μας βοηθάει η ανακοίνωση ότι θα στείλουν. Στείλτε τα αμέσως. Η Ρωσία ετοιμάζει μεγάλη επίθεση στην Ουκρανία, λέει ο Λευκός Οίκος. Οι ΗΠΑ ισχυρίζονται ότι η Ρωσία έχει εξαπολύσει επίθεση κατά του Χάρκοβο. Δήλωσε ο Τζον Κίρμπι σε ενημέρωση στους δημοσιογράφους. Περιμέναμε ότι η Ρωσία θα εξαπολύσει επίθεση στο Χάρκοβο, η οποία προφανώς έχει ήδη ξεκινήσει, είπε. Ο αξιωματούχος πρόσθεσε επίσης ότι ο Ουάσιγκτον διατηρεί επαφές με το Κίεβο προκειμένου να του παράσχει την απαραίτητη υποστήριξη. Ταυτόχρονα, τόνισε ο Κίρμπι, οι ΗΠΑ είναι βέβαιες ότι η Ρωσία θα προχωρήσει στο μέτωπο τις επόμενες εβδομάδες. Πάντως, οι ΗΠΑ στέλνουν όπλα αξίας $400 εκατομμυρίων για να βοηθήσουν το Κίεβο να κρατήσει μακριά την πίεση της Μόσχας στο Χάρκοβο. Άρα στέλνουν οπλικά συστήματα στοχευμένα για να αντιμετωπίσουν την επίθεση της Ρωσίας. Αξιωματούχοι στο Κίεβο είπαν στους Financial Times ότι απλώς θα βοηθούσε την επιβράδυση της προέλασης της Ρωσίας, αλλά αυτή η βοήθεια δεν θα την σταματήσει. Έχουμε προέλαση, αν δείτε το Χάρκοβο είναι κοντά στα σύνορα, νοτίως του Μπελγκορόντ, έχουν περάσει και έχουν καταλάβει, λέει, περιοχή του Ουκρανικού εδάφους καινούρια 50 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Έχουν καταλάβει μερικές οικισμούς και τη συνοριακή πόλη Βολτσάνσκ, την οποία την εγκατέλειψε ο στρατός, η αστυνομία και οι δυνάμεις ασφαλείας. Και λέει οι Ρώσοι μπαίνουν μέσα και εκτός των άλλων ληστεύουν ό,τι μπορούν από τα καταστήματα που βρίσκουν εγκαταλειμμένα κτλ. Το Υπουργείο Άμυνας έχει ήδη δηλώσει ότι οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις έχουν καταλάβει τους οικισμούς Μπορίσοβκα, Ογούτσοβο, Πλετένευκα, Πίλναγια,
Στρελιάντσια στο Χάρκοβο. 11 οικισμούς λένε οι Ρώσοι ότι έχουν καταλάβει, έχουν προχωρήσει περίπου 5 με 10 χιλιόμετρα. Ο αρχηγός, ο διοικητής του στρατού Ξεράς, προσέξτε τι λέει, η πόλη Τσάσιβιάρ που βρίσκεται ανατολικά του Μπαχμούτ, Τσάσιβιάρ, είναι σε ύψωμα και δεσπόζει της ευρύτερης περιοχής. Λέει, το Τσάσιβιάρ είναι ένας συνηθισμένος οικισμός πόλης, αστικός οικισμός. Η απώλειά του δεν θα ήταν αποφασιστικής σημασίας, είπε ο στρατηγός Αλεξάνδερ Παυλιούκ, διοικητής του στρατού Ξηράς. Προφανώς προετοιμάζει την κοινή γνώμη για την απώλειά της και λέει εντάξει, δεν χάσαμε κάτι σημαντικό. Αυτά τα λέει ο Economist. Ο Ποροσέγκο, προηγούμενος πρόεδρος της Ουκρανίας, απαιτεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση να αφαιρέσει όλα τα προνόμια που έχει αναγνωρίσει στους Ουκρανούς πρόσφυγες, ούτως ώστε να αναγκαστούν να εγκαταλείψουν τις ευρωπαϊκές χώρες και να επιστρέψουν στη χώρα τους να στρατευτούν που τους έχει ανάγκη. Το ΝΑΤΟ πιστεύει ότι η Ρωσία δεν έχει ούτε την πρόθεση, ούτε την ικανότητα να επιτεθεί σε χώρες της συμμαχίας. Η Ρωσία δεν σκοπεύει και δεν έχει την ικανότητα να επιτεθεί στρατιωτικά σε οποιαδήποτε χώρα του ΝΑΤΟ, αλλά ένας ολοκληρωτικός ευρετικός πόλεμος έχει εξαπολυθεί ήδη εναντίον της συμμαχίας, δήλωσε ο αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Μιρτσέα Τζόαν, σύμφωνα με το ράδιο Liberty. Ο Μακρόν, το βιολί του ο Μακρόν, στη Φιγκαρό, ελπίζω ότι η Γαλλία δεν θα χρειαστεί να πολεμήσει. Η Γαλλία είναι μια ειρηνική, όχι μια στρατιωτική δύναμη. Αλλά φυσικά αν θέλετε ειρήνη πρέπει να την υπερασπιστείτε. Ως εκ τούτου πρέπει να οπλιστούμε, μερικές φορές να ασκούμε περιοριστική επιρροή στους αντιπάλους μας. Πρέπει να πούμε στους αντιπάλους μας, αν πάτε πολύ μακριά, αν απειλείτε τα συμφέροντά μας, την ασφάλειά μας, τότε δεν αποκλείω την αποστολή στρατού. Πάλι έβαλε την αποστολή στρατού. Οι ρωσικές εταιρείες αγόρασαν όπλα αξίας 4 δισεκατομμυρίων δολαρίων που κατασκευάστηκαν στην Ινδία και πληρώθηκαν με ρουπίες. Στην Αλμα Άτα, παλιά πρωτεύουσα του Καζακστάν, οι Υπουργοί Εξωτερικών του Αζερβαϊτζάν και της Αρμενίας συμφώνησαν να συνεχίσουν τις διαπραγματεύσεις και σημείωσαν πρόοδο για την οριοθέτηση των σύνορων. Δεν είχαν αναγνωρίσει οι δύο χώρες τα μεταξύ τους σύνορα. 3 δισεκατομμύρια ευρώ από τα έσοδα των παγωμένων περιουσιακών στοιχείων της Ρωσίας στην Ευρώπη θα δοθούν στην Ουκρανία. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης της Ουκρανίας που συμμετείχε στη σύνοδο των G7 στη Βενετία προχτές Πέμπτη είπε ότι αυτά είναι ψίχουλα, εμείς θέλουμε εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια για να κλείσουμε τις πληγές, να γιατρέψουμε τις πληγές του πολέμου και ζήτησε τα 200 και δισεκατομμύρια δολάρια ρωσικά παγωμένα περιουσιακά στοιχεία να δοθούν όλα στην Ουκρανία. Οι Ευρωπαίοι αρνούνται. Ρωσία και Λευκορωσία ξεκινούν τις κοινές προετοιμασίες για τη διεξαγωγή γυμνασίων με εξάσκηση στην χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων. Ο Μετβέντεφ είπε ότι εμείς κάνουμε τέτοιες ασκήσεις και μπορεί να τα χρησιμοποιήσουμε και εκτός Ουκρανίας εάν δεχθούμε επιθέσεις με όπλα χωρών στο έδαφος μας. Δηλαδή θα απαντήσει με πυρηνικά όπλα σε χώρες που στέλνουν οπλικά συστήματα για να πλήξουν το έδαφος της Ρωσίας. Λοιπόν, ο διοικητής του στρατού Ξηράς της Ουκρανίας δήλωσε στη συνέντευξή του ότι εκτιμά ότι ο πόλεμος εναντίον της Ρωσίας θα εισέλθει σε κρίσιμη φάση τους επόμενους 2 μήνες, καθώς η Μόσχα προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τις καθυστερήσεις στην παροχή όπλων στο Κίεβο. Η Ρωσία γνωρίζει ότι αν λάβουμε αρκετά όπλα σε 1 με 2 μήνες, η κατάσταση θα στραφεί εις βάρος της, είπε ο Παυλιούκ στο Economist. Είπε φέρτε μας όπλα. Τώρα λέει η Ρωσία δοκιμάζει τη σταθερότητα των γραμμών μας προτού επιλέξει την πιο κατάλληλη κατεύθυνση για να εκδηλώσει την επίθεση. Είπε για το Τσάσιβιάρ όπως είπαμε και επίσης η υπεράσπιση του Κιέβου θα παραμείνει μία από τις βασικές μας προτεραιότητες ανεξαρτήτως του πόσο δύσκολη είναι η κατάσταση στο μέτωπο.
είναι η καρδιά της Ουκρανίας και γνωρίζουμε το ρόλο κλειδί που θα παίξει η άμυνα της πρωτεύουσας στο μέλλον, ότι μπορεί να ξαναεπιτεθούν. Ιούνιο ή Ιούλιο θα παραλάβει 50 με 60 F-16 με εκπαιδευμένους πιλότους η Ουκρανία και θεωρεί ότι με αυτά θα αυξήσει τις δυνατότητες που έχει να υπερασπιστεί τον αέριο χώρο της Ουκρανίας. Λοιπόν, αυτά έχουμε να πούμε. Φτάσαμε στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής. Καλό Σαββατόβραδο, καλό Σαββατοκύριακο. Εύχομαι σε όλους. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.